Για πες την ιστορία σου. Με τα Αντάρτικα εδώ. Από πού να ξεκινήσουμε? Από όπου θέλεις. Υπάρχει ένα μέρος εδώ, ένα νησάκι που λέγεται Λιχαδονήσια. Λοιπόν, υπήρχε μια πληροφορία η οποία είχε έρθει από Άγιο Κωνσταντίνο. Λοιπόν, ότι υπάρχουν κάποια χρήματα πάνω στο νησάκι αυτό, σε ένα σπίτι. Λοιπόν, εν τέλει η πληροφορία ήταν πέρα για πέρα αληθινή. Διότι πριν κάποια χρόνια στο κέντρο του σπιτιού βρεθήκανε χρήματα. Σκάβοντας στο κέντρο του σπιτιού τα βγάλανε και επαληθεύτηκε η πληροφορία ότι ήταν αληθινή. Και αυτός που έχει βγάλει τα χρήματα έχει ξεποιήσει ανάλογα πάνω σε αυτό. Δεν άντεξες, Δεν κρατιάστε, τι θα το δούμε. Τι ιστορία, για πες την ιστορία. Εδώ ήταν η μπανιέρα του. Εδώ λένε τι ήταν. Βλέπεις πως είναι. Ναι. Την ξέρεις όλη την ιστορία? Όχι. Δεν την ξέρει κανένας την ιστορία. Πρέπει να την έχει το μισό λεπτό. Θα τη βρούμε στο ίντερνετ μου. Ναι, σίγουρα. Σίγουρα στο ίντερνετ. Κοίτα ρε φίλε και... Αυτά είναι από τα ιαματικά, ναι. Στα λαχτά, ναι. Τα άλατα. Για χρόνια... Ναι, τα άλατα. Στα λαχτίτες κάνανε. Ρωμαϊκή είναι αυτή, σπηλιά του Σίλα λέει. Ναι, ναι. Είναι και... Λοιπόν, ένα από τα σωζόμενα λέει ευρήματα της ρωμαϊκής περίοδου. Είναι τα λουτρά στη σπηλιά του Σίλα. Βρίσκεται πίσω από το υδροθεραπευτήριο του ΕΟΤ, κοντά στην εκκλησία των Αγίων Αναργύρων. Στον οικισμό του Λουτρών Διψού. Η σπηλιά του Σίλα είναι ένα μικρό οικοδόμημα με τρούλο. Ολόκληρο το κτίσμα έχει καλυφθεί από τις αποθέσεις των φιούχων υδάτων που αναβλύζουν στην περιοχή και δίνει την εντύπωση ότι πρόκειται για είσοδο σπηλιάς. Στην είσοδο της σπηλιάς βρίσκονται δύο γκώδοι βάθρα αγαλμάτων με επιγραφές προς τιμήν των Ρωμαίων Αυτοκρατόρων Ανδριανού και Σεπτίμιου Σεβίρου, αφιερωμένες από το Δήμο Ιστιαίας. Το πρώτο φέρει και μεταγενέστερη επιγραφή προς τιμήν του Αυτοκράτορα Κωνσταντίνου του Βυζαντίου. Η σπηλιά συνδέθηκε με τον Ρωμαίο στρατηγό Σίλα, ο οποίος επισκεπτόταν τα λουτρά για θεραπεία. Υπάρχει άποψη όμως ότι πρόκειται για ένα μεταγενέστερο μνημείο που πήρε απλά το όνομά του. Πάντως κοίταξε εδώ από τα νερά πώς έχουν γίνει τα βράχια. Πώς έχουν διαβρωθεί. Πώς έχουν... Όχι, δεν έχουν διαβρωθεί, είναι σταλακτίτες. Είναι και πίσω μου στη σπάσιμο. Όμως κάνα ρόλο με το GoFind. Δεν βρήκες τίποτα. Αλλά εδώ μέσα τι να έχει μωρέ τώρα, αφού ήταν λουτρά αυτά. Δεν έκανε τίποτα. Ναι, στα λουτρά τι να έχουν τώρα αυτοί. Άντε να έχουν κάνα κυβότιο λίρες, τίποτα παραπάνω δεν πρόκειται να έχουν. Αυτά τα βουτήξαν όλα. Αυτοί τη ρίξανε. Και εδώ γράφει. Αυτά τα λελεατίσαν όλα. Δεν έμεινε τίποτα. Εδώ ήταν βάση για γάλματα. Ναι. Τώρα αυτά τα γάλματα σε κάνα μουσείο θα είναι. Στο εξωτερικό, ναι. Τι... Για να ξεκινήσει μια νέα περιπέτεια, το μόνο που χρειάζεται είναι η επιθυμία να ταξιδέψεις μέσα στις ιστορίες των χαμένων και κρυμμένων θησαυρών. Ιστορίες που κανείς δεν μπορεί να ξέρει αν είναι πραγματικές ή φανταστικές. Αλλά αυτό δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία, γιατί η ουσία βρίσκεται στη διαδικασία του ταξιδιού. Στην παρέα και στις μοναδικές στιγμές που θα ζήσουν στο μονοπάτι της έρευνας και της ανακάλυψης. Και τα πάντα μπορεί να συμβούν. Ίσως να είναι αυτό το ταξίδι που θα διορθώσει το χτες, φέροντας ένα αύριο γεμάτο ευχάριστες εκπλήξεις. Εσύ έχεις σκεφτεί να ασχοληθείς με αυτό το χόμπι? Αν ναι, τότε η τύχη σου σε οδήγησε να δεις αυτό το βίντεο.
Πού είναι η εισόδη που λέει? Είναι μία εδώ μπαζωμένη, εδώ μέσα, και είναι και δύο και μία, δύο. Όλο αυτό από κάτω, εδώ κάτω μέσα είναι κούφιο. Όλο. Ναι, ναι. Λοιπόν, Όλο βράχει εδώ. ναι, τα σημάδια είναι να πάνε εδώ. Στο βράχο αυτό να κατεβούμε από εκεί κάτω λίγο. Να πάνε εδώ σε αυτό το βράχο. Ας τα σημάδια τώρα, μην μας μπλέξεις πάλι με σημάδια. Τα σημάδια τελειώσανε, τώρα το κάνουμε έρευνα. Η είσοδος είναι αυτή εδώ. Τώρα τα σκανάρουμε από εδώ, είναι πολύ καλά να τα σκανάρουμε. Έτσι. Βέβαια. Άμα θες πάμε και από πάνω. Τι να, για ποιο λόγο να τα πω πάνω, αφού τώρα εδώ τα βλέπω φάτσα μου από πάνω. Εσύ ξέρεις. Ήθος έφερα πρώτα από εδώ. Η είσοδος που πρέπει να μπούμε είναι εκεί, αυτή εδώ. Που είναι ο άσπρος ο βράχος, ευθεία μέσα αυτό. Είναι μπαζωμένο όλο αυτό που βλέπεις. Μπάζωμα δεν έχει εδώ, είναι βράχια. Αυτό είναι βράχια, δεν είναι μπάζωμα. Είναι μπαζωμένο. Όλο αυτό εδώ που βλέπεις εκεί μέσα απέναντι. Άλλο αυτό το έχει φέρει η βροχή και τα νερά. Αλλά αυτά εδώ είναι βράχια συμπαγές, δεν είναι. Δεν μιλάω για αυτά εδώ. Εκεί ανάμεσα. Ανάμεσα σε αυτό το βράχο και στον άλλον από εκεί. Αυτό εδώ μέσα είναι όλα φερτά από πάνω. Τα έχουν πετάξει κάτω για να κλείσει η είσοδος. Μία και είναι και άλλοι δύο εισόδοι. Μία εκεί και μία από εκεί. Το οποίο θα πάμε από πάνω να τις δείτε. Θερμοκρασία στη Βέργα. Όταν αλλάζει χέρια, χειριστή, καλό είναι για να παίρνει τις δικές μας συχνότητες θερμοκρασία. Η θερμοκρασία μετατρέπεται στη συχνότητα. Οπότε γρήγορες κινήσεις προκαλούμε τριβή πάνω στη Βέργα και στις παλάμες μας και φορτίζουμε τη Βέργα με τις δικές μας συχνότητες από τον προηγούμενο χειριστή. Και δουλεύει πολύ καλύτερα, πιο σταθερά. Πιο σταθερά. Θες να δοκιμάσουμε την τριβή να δεις τη διαφορά, πόσο πιο σταθερά, γιατί όσο κάνεις αυτό το πράγμα είναι σαν να τρίβεις ένα μέταλλο πάνω σε ένα μάλινο που κάνει το στατικό ηλεκτρισμό. Φαντάσου ότι αυτό το κάνεις παλάμες σου. Θερμοκρασία, συχνότητα. Το σώμα μας, η θερμοκρασία του σώματός μας μεταφράζεται στη συχνότητα. Έλα να το δεις τώρα. Κάνε αυτό το πράγμα. Δεν θυμίζω πόσα μέτρα είναι αυτό. 200, 150, 200 μέτρα. Βάζω 400 μέτρα. Είμαστε εντάξει. Είμαστε εντάξει. Βάθος. Δεν το ξέρω. Και πάνω, δεν ξέρω. Βάζω 20 μέτρα. Από την κορυφή κάτω. Ναι. Πάλι παραπάνω. Να είμαστε μέσα. Και αν πιάνεις έντεξη θα το δούμε μετά πιο κοντά. 35. Βάλε 35. Εδώ έχουμε βάλει τώρα τις ενδείξεις για χρυσό. Έχουμε βάλει τα 35 μέτρα βάθος και περίπου 400 μέτρα απόσταση. Με σταθερή λαβή για να δούμε που θα πάρουμε ενδείξεις. Προσπαθούμε με αργές κινήσεις να κάνουμε μια σάρωση υψομετρική, δηλαδή από το έδαφος μέχρι το σημείο ενδιαφέρον, πάνω κάτω, ελαφριές κινήσεις, ώστε να μπορούμε να καταλάβουμε αν θα εντοπίσει κάτι. Αυτό είναι μια προέρευνα που κάνουμε τώρα.
καμία άνοιξη. Δεν μας χρειάζεται. Έλα να βλέπεις. Να κλείσω λίγο. Λοιπόν, για πες μου για τον πύργο αυτόν, τι γίνεται. Λοιπόν, Αντώνη, αυτός ο πύργος και το μέρος βασικά λέγεται Νησιώτισσα. Λοιπόν, είναι από το 1500 επί Φραγκοκρατίας. Τον χρησιμοποιούσαν σαν φάρο και σαν κάστρο. Υπήρχε τάφος κιόλας επάνω. Και από τότε έχει μείνει. Περνάγανε βέβαια με βάρκα απέναντι. Αν πάμε πάνω, έχει και κάποιο κτίριο από πίσω από την από εκεί πλευρά που φαίνεται. Και έχει βρεθεί κάτι εδώ πέρα. Δηλαδή έχει ακουστεί ότι βρέθηκε κάποιος θησαυρός, κάτι. Ναι, έχει ακουστεί ακριβώς εκεί στο σημείο εκεί που βλέπουμε. Όταν γινόντουσαν κάποια έργα κάποια στιγμή, έχει βγει ένα κυβότημα λύρες. Πριν γύρω στα 15 με 20 χρόνια έγινε αυτό. Είναι πραγματικότητα αυτό ή μύθος? Πραγματικότητα είναι, διότι κάναν διάνοιξη στον δρόμο και στη διάνοιξη επάνω το βρήκαμε. Αυτό είναι λοιπόν το κάστρο. Ναι. Παρατηρητήριο και κάστρο ήταν παλιά από εδώ. Για ποια εποχή μιλάμε? Επί Βυζαντίου, σίγουρα. Γενικώς η περιοχή εδώ έχει πολύ Βυζάντιο και εντάξει, και επί τουρκοκρατίας. Πάρουμε μετρήσεις και εδώ, αν και από την κάτω πλευρά είναι όλες οι ενδείξεις. Αλλά να πάρουμε μια μέτρηση και εδώ. Για να πάρουμε ενδείξεις και εδώ. Για στήσε. Να το στήσω. Ναι, στήσε εδώ. Όπως είπες και πριν, από την κάτω μεριά.
Βλέπεις από κάτω και προηγουμένως από κάτω ήταν. Το καλό είναι ότι σου ανεβάζει τις μπάρες και μπορείς να καταλάβεις την πορεία που σου δείχνει για το αν υπάρχει ιονισμός ή δεν υπάρχει. Δηλαδή όταν είμαστε στα μπλε σε χαμηλά επίπεδα, όσο ανεβαίνει στα κίτρινα και στα κόκκινα, είμαστε πολύ καλά. Ειδικά όταν είναι και οι 5 ανεβασμένες, 4-5 μπάρες. Από την κάτω μεριά που πήγα πριν πάντως μου τα ανέβαζε όλα και τώρα κίτρινη βλέπεις αρχίζει και ανεβάζει. Ίσως είναι το ύψημα εδώ, ναι. Από κάτω ήταν και 4 ανεβασμένες πριν. Εκεί στα παλιά χτίσματα. Ναι, από κάτω ακριβώς, στα παλιά. Για φέρε μου να δω κι εγώ μία. Να. Εδώ ανέβασα. Βλέπεις όσο πλησιάζουμε προς τα κάτω. Έλα να δείξεις εδώ. Κοίτα εδώ. Ναι, όπως το είπα πριν. Πιάνει. Βλέπεις και τα άλλα μέταλλα που είναι. Ναι, σίγουρα δεξιά τα μέταλλα που βγάζει στον χώρο. Είναι πάρα πολύ βολικό. Εμένα με βοηθήσει πάρα πολύ. Δηλαδή σου λύνει τα χέρια. Βάρεσε gold, κοίτα εδώ. Ναι, το αυτό που σου είπα πριν. Το gold. Βλέπεις πως ανέβασε. Μην το πας τόσο κοντά. Εδώ. Το gold. Ναι, από την κάτω μεριά. Αφού και εσύ πριν που έκανες μετρήσεις και εγώ μαζί που το κάναμε. Το πιάνει τα αφήνει γιατί είμαστε μακριά. Και σου λέει και κούπερ. Και μιλάμε για ένα μέρος με πάρα πολλή ιστορία εδώ, να ξέρεις, Αντώνη. Κοίταξε, μέταλλα. Σίδερο. Χαλκό, χρυσό βάρεσε. 3 μέταλλα βασικά. Πάλι. Ακριβώς αυτό. Οπότε... Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. Εντάξει. Πραγματικά είναι πολύ εύκολο. Ξεκάθαρο και δεν το συζητάμε. Δούλεψε να δεις και εσύ. Μαντριά είναι. Τα χρησιμοποιούνε. Όχι, αλλά είναι σκυλιά που αυτό το μυρίζει. Ναι. Εντάξει, μπορεί να ήταν και λάθος να είναι μονοπάτι, αλλά σίγουρα δεν ξέρω. Για πάμε από εκεί. Αυτά είναι.
Λοιπόν, υπάρχει άλλη μια περίπτωση, η οποία είναι στο βουνό Ξηρών Όρος. Εκεί υπήρχε το Αντάρτικο και κρυβόντουσαν στις σπηλιές και σε αυτά. Υπάρχει μια πληροφορία λοιπόν που λέει 50 βήματα από το νερόλακο, 50 βήματα πίσω είναι η είσοδος. Υπάρχει όντως μια σπηλιά πάνω στο μονοπάτι με 3 πατώματα και η πληροφορία αναφέρεται σε συγκεντρωτική κρύψη που την ψάχνουν εδώ και χρόνια.